Κυρίες μου! Blackman, καλησπέρα σας. Λοιπόν, για άλλη μια φορά πάλι εδώ. Του τρελού, το πανηγύρι, κανονικά, δεν μασάμε μία. Ο Δημήτρης και ο Δημήτρης. Κοιτάξτε, όταν θα δείτε το βίντεο αυτό, ελπίζω να μην είμαστε σε lockdown. Χλωμό το κόπο, αλλά έτσι, μια ελπίδα. Είμαστε σε lockdown, συνεχίζουμε, κάνουμε τα unboxing. Κάνουμε τον αγώνα μας, μένουμε ασφαλείς, μένουμε στα στούντιό μας. Έχουμε κάνει ήδη COVID test για να μπορούμε να έρθουμε σε επαφή ο ένας με τον άλλο, να ξέρετε, γιατί όλα αυτά είναι σημαντικά. Για να ερχόμαστε σε επαφή. Μην γελάτε, εντάξει, σοβαρευτείτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, like, κουδουνάκι, σχόλια από κάτω, τα σχόλια όπως και τίποτε. Γενικά να ξέρετε, όλα αυτά τα βίντεο που βλέπετε, πέρα από τα ταλέντα, τα κρυμμένα τα δικά μας, οφείλονται και σε έναν κύριο, τον κύριο Γιάννη Βελσεμέ, το οποίο θα θέλαμε να τον ευχαριστήσουμε. Να τον ευχαριστήσουμε, μας ανέχεται. Και επίσημα μέσα από εδώ. Και ακριβώς μας ανέχεται, μας υπομένει και χάρη σε αυτόν βγαίνει αυτό το θεάρεστο έργο. Οπότε, κάνε κανένα subscribe από κάτω, πατήστε κανένα like και κανένα σχόλιο, έτσι για να γίνετε μεγαλύτερο. Πληροφορίες για τον Γιάννη θα βρείτε από κάτω για το ποιος είναι και τι κάνει στη ζωή του. Στη ζωή του, εντάξει. Καλό παιδί, ομορφάντρας, 2 μέτρα και με μακρύ μαλλί. Αυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, για ακόμη μια φορά σε ένα μας βίντεο έχουμε χορηγό μας τη Your Cosmetics by Kiana και μας έχει δώσει αυτό το προϊόν που θα κάνει τώρα αμέσως ο Δημήτρης. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχαμε καιρό λοιπόν να δούμε μπιστολέρο. Μπιστολάκι εκπληκτικό. Λοιπόν, είναι τη Kiana, πάλι και εδώ βλέπουμε ένα μια στιβαρή. Άνοιξε το για να τα ένα στιβαρό πακετάρισμα. Όχι, για το πακετάρισμα μιλάω. Ωραίο κουτί, σπάσα τέτοιο. Δηλαδή στην αρχή τρως ένα σκαλωματάκι. Πώς αυτό το άνοιγω το άτιμο, αλλά μετά καταλαβαίνεις τη μοντιφιά που έχει. Ωραία πατέντα βέβαια. Ναι, είναι ωραίο. Είναι το κλασικό που ανοίγει από τη μία πλευρά. Ταρατατζούμ. Λοιπόν, έχουμε άσπρο πιστολάκι. Πόσοι έχετε δει άσπρα πιστολάκια? Πολύ λίγοι. Έχω δει, ρε. Εντάξει, δεν κυκλοφορούν πάρα πολλά. Ένα το βάψαμε. Αστείο ήταν. Λοιπόν, παιδιά, μέσα έχει 2 φυσούνια. Να τα λέμε όπως τα λέμε και εμείς στο μαγαζί. Τώρα εσύ συγγνώμη, στο συνεργάτη του λες πιάσε μου το στόμιο από τον πιστολάκι. Εντάξει, λέμε την κανονική. Ναι. Professional hair dryer. Λοιπόν, μέσα βιβλιαράκι, αστείο, 2 σελίδες, οκ. Εντάξει, πιστολάκι, είναι τι, τα γράφει απ' έξω ούτως ή άλλως. Να πω κάτι, όταν το είδα στο κουτί, νόμιζα ότι ήταν πιο φθηνιάρικο. Πιάνοντας το στα χέρια και βγάζοντας το από το κουτί, είναι πολύ πιο ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ πιο ωραίο και μπράβο τους. Η Kiana και σε άλλα προϊόντα που είδαμε έχει χρησιμοποιεί ίσως από τα πιο χοντρά καλώδια που έχω δει σε ηλεκτρικά εργαλεία. Αυτό δίνει έτσι μια καλύτερη, νομίζω, αντοχή στο καλώδιο, γιατί τα πολύ κόβονται εύκολα. Είναι 2,5 μέτρα. 2,5, όχι, 2. 2 μέτρα δεν είναι. Κάτσε ρε, 2 επί 1 μιλιμέτρα. Άρα 2,5 και εγώ περιμένω. Πάλι μαλώνουμε για το μέγεθος με το Μιτσαρά. Το έχετε καταλάβει, θα γελάνε και οι πέτρες. Αφού εδώ ρε ομορφάντρα, τι λέει, έλα. Το λέει. Εμείς δεν είμαστε καλοί στο μέτρημα. Όπα, πήρα το μικρόφωνο. Λοιπόν, για δες, κοίτα το, κοίτα τι λέει, κοίτα τι λέει. Κάτσε ρε, πού το λέει ρε. Περίμενε. 2 επί 1,25 μιλιμέτρα. Αν το λέω καλά, μη με βρίζετε. Τέλος πάντων. Εγώ έτσι πιστεύω. Εντάξει. Το λέει εκεί. Όχι. Δεν το λέει. Ορίστε. Είδες, ξέραν τι κάνανε στην Kiana. Μας αφήσανε μόνος να εκτεθούμε. Ο ένας να λέει 3 μέτρα, ο άλλος να λέει 2 μέτρα. Λοιπόν. 2 είναι. Λοιπόν. Να πούμε. Έχει άριστη ποιότητα μόνος των αγωγών. Τι ωραίο ρε φίλε, μικρό. Το οποίο όταν το χρησιμοποιείς δεν κάνει θόρυβο, κάτι το βάλουμε και στην πρίζα. Ωραίο μισθολάκι, Εμένα μου αρέσει πολύ που έχει καλό καλώδιο, ρε παιδί μου, το καταλαβαίνω. Είναι καλό προϊόν. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε Kiana. Έχει την επωνυμία της Kiana πάνω. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το έχουν... Εντάξει, αυτό είναι το ρελαντί. 200 watt.
Πλάκα μου κάνει. Ωραίος. Λοιπόν, 200 βατ. Έχει καλή μόνωση, δεν κάνει τόσο πολύ θόρυβο. Κάτι πιστολάκι είναι θόρυβο θα κάνει. Εργονομικό, μπορώ να σας πω. Έχει πίσω φίλτρο για τις τρίχες, το οποίο ξεβιδώνει εύκολα. Θα σας πω, παιδιά, μια προσωπική εμπειρία. Έχω πάρει ένα πιστολάκι πανέμορφο, μιας άλλης εταιρείας. Πανάκριβο, μιας άλλης εταιρείας. Πολύ ωραίο design. Και έχουν βάλει, να μην πω τι, Πλαστικούρα. όχι ρε φίλε, ένα μηχανισμό εδώ πίσω που για να το ξεβιδώσεις και να το ξαναβάλεις μπορεί να φας και μισή ώρα. Για να πιάσεις, να βρεις πού μπαίνουν οι εγκοπές. Έλεος ρε παιδιά, απλά πράγματα. Να το ξεβιδώνει, Λοιπόν, βγαίνει. να πούμε και μια μπαίνει. λεπτομέρεια. Γιατί όταν έχουμε μιλήσει για πιστολάκια δεν λέμε τα βασικά που δυστυχώς δεν τα κάνουν και οι κομμωτές οι ίδιοι. Λοιπόν, όταν εδώ γεμίζει τρίχες, το βγάζουμε, το καθαρίζουμε. Το έβγαλες πολύ ωραία εσύ πριν και το σφίξες. Λοιπόν, βγάζουμε εδώ πέρα τη σιτούλα, την καθαρίζουμε για να αναπνέει το πιστολάκι. Και επίσης ένα άλλο πολύ βασικό είναι εδώ πέρα μπροστά. Με ένα μικρό πινελάκι να το καθαρίζεις. Γιατί αυτό γεμίζει τρίχες, απορροφάει μέσα εδώ και μπουκώνει. Είναι σαν μια μύτη η οποία παίρνει αέρα από μπρος και πίσω και μετά μπουκώνει μέσα και δεν λειτουργεί το πιστολάκι. Excuse me, συγχαρητήρια. Και χρειάζεται σέρβις. Μπορώ να τα ανοίξω λίγο. Για 2%. Για 2% είναι πολύ πιο δυνατό από ό,τι φαίνεται. Επίσης όλα τα πιστολάκια όταν είναι καινούργια έχουν λίγο αυτή τη μυρωδιά από το μοτέρ. Επίσης έχει κουμπάκι για κρύο αέρα. Δεν θα το δείξει. Κουμπάκι για κρύο αέρα. Έχει ρύθμιση θερμοκρασίας, τρεις βαθμίδες. Παιδιά, είναι ένα ωραίο πιστολάκι. Λοιπόν, έχει και μια λεπτομέρεια εδώ πέρα που θέλω να το πω έτσι όπως ακριβώς το γράφει για να μην το χάσουμε. Λέει ότι είναι υψηλής ποιότητας άθραυστα RA υλικά, προσφέρουν ποιότητα στην κατασκευή και μεγάλη διάρκεια ζωής. Να το ρίξω μία. Να πέσει κάτω. Όχι, όχι. Εντάξει, δεν θα Γενικά θέλαμε, η αλήθεια είναι. φαίνεται και στο κράτημα φαίνεται ότι μέσα είναι πολύ καλά δεμένα Τα υλικά. τα υλικά του, δηλαδή το μοτέρ του δεν μπαλατζάρει, υπάρχουν οικονομικά πιστολάκια τα οποία Με το που το πάρεις, με το που το ακούς πάρεις. μέσα κρακ. Είχαμε πει και σε προηγούμενο βίντεο ότι το σημαντικό στα πιστολάκια είναι το μοτέρ. Φαντάζομαι καμία εταιρεία δεν το γράφει για πόσες ώρες είναι το μοτέρ μέσα λειτουργίας. Αλλά για να έχει βάλει την υπογραφή της η Kiana, αν μη τι άλλο, θα έχει βάλει για ένα ποιοτικό και για ένα μοτέρ το οποίο κρατάει πολύ καιρό. Ειδικά όταν το δίνει σε επαγγελματίες. Σε επαγγελματίες. Είναι ένα επαγγελματικό πιστολάκι, ελαφρύ, δυνατό. Έχει δύο φυσουνάκια, το ένα λίγο. Όχι, ίδια είναι. Το ένα έχει μεγαλύτερο στόμι, το άλλο έχει μικρότερο. Ναι, λίγο στο μέγεθος, στο πλάτος αλλάζει. Επίσης να πούμε για τη λαβή. Λαβή. Ότι είναι πολύ εύχριστο. Δεν είναι αυτή η γκουμούτσα το μεγάλο που το πιάνεις και σου πιάνεις ενοντίτιδες. Επίσης, δεν ξέρω αν μετά από καιρό, γιατί έχει παρατηρηθεί, ίσως αρχίζουν και φεύγουν από μόνα τους τα φυσουνάκια. Πιστεύω ότι όχι. Κρατάμε μία μικρή έτσι, επιφύλαξη, γιατί έχει τύχει από θερμοκρασία. Γι' αυτό τώρα σε κάποιες άλλες εταιρείες, βέβαια, του πανακρίβου πιστολάκια, όταν λέμε του πανακρίβου μιλάμε 400-500 ευρώ πιστολάκι, πιάνουν μαγνητικά και μπαίνουν και βγαίνουν 2 χρόνια εύκολα. εγγύηση έχει, οπότε αν κάτι τέτοιο υπάρξει. Τέλεια, παιδιά. Μπράβο στην Kiana. Έβγε που και αρχίζουν και εδώ σιγά σιγά και βάζουν. Την είπαμε την τιμή, δεν την είπαμε. Είναι κοντά στα 86 ευρώ. Και αυτό είναι με ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Φτιάχνεται και αυτό στην Κίνα, όπως σχεδόν όλα τα ηλεκτρικά. Σημασία έχει όμως ποιος δίνει τις προδιαγραφές και ποιος κάνει τον έλεγχο πριν Και την υπογραφή του. και την υπογραφή του. Υπάρχει σέρβις στην Ελλάδα, εννοείται από την Kiana, ό,τι και να πάθει. Αυτά. Μπράβο τους. Μπράβο ρε Kiana. Γουστάρουμε. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ακόμη μια φορά, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, like, κουδουνάκια, σχόλια από κάτω. Οτιδήποτε θέλετε να μας ρωτήσετε και να μας πείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.